Τώρα κύριε Κία πιο πάει γόφερ. Πρέπει να κατέβουμε από κάτω όλο τον δρόμο και να βγούμε πάνω να βρουν την πέρδικαν αυτή. Κάπου σου πάω στο πουλί, επεξώ δαμε. Αγία μου ξέρω που έχω να βγούμε πάνω. Εδώ έπαιζε, κάπου εδώ κάτω έπαιζε το πουλί. Κιά! Κιά! Πού έπιανε τούτε? Ρε καΐτο ρε! Και εγώ γυρεύκω τα πάνω γάρος. Έλα κουκλούι μου! Έλα πουρέκα μου! Παναγία μου πει έτσι βρέντο και εγώ ανακατώνουμε πας τα κρεμμάλα. Είσαι υπέροχη ρε! Θα σου κάνω στέκι το μεσομέρι. Περτικάτσα, υπέροχο πουλί. Είναι η πρώτη του βεκιά ούτε, η πρώτη του βεκιά ας πάω από εκεί το είδα το. Ήμουν λίγο χαμηλά και πίσω η πρώτη μου του βεκιά. Η δεύτερη μου ήταν killer, πουρκουρούδιν. Μπράβο kiwi μου, μπράβο αγγελάκι μου. Φέρμαρι με, πώς θα μπω μέσα να πάω. Γαμώ το. Γαμώ το. Δεν ξέρω αν έπαιζε. Έφυγε μια ματσιά φτερά πάντως. Λοιπόν, έπαιξω ακριβώς που είδα τη συντερατσιόν γίνει. Ή έπαιζε ταμί, ή κάπου τα πόδα έπαιζε, ή έπαιζε από κάτω. Έναν παθκιό. Φέρ' το Κιά. Σάξε κουρουά μου. Φέρ' το κουρουά μου. Κάτι της φακιά. Όχι. Φέρ' το Κιά μου. Κάτι της φακιά. Μάλακα ήβρεντο. Μάλακα ήβρεντο. Νιαλά που σου λάρω. Ήβρεντο. Ρε. Δεν σ' αντέχω. Εν την αντέχω άλλον ποιον. Κόρη πως το κάνεις. Κιά μου. Έλα ρε πελό. Έλα κουκλί μου. Άστο. Μάλιστα. Η του βεκιά που ήταν κόλο. Νάτι. Κόλο φίλε. Νάτι. Εσκόδωσαν όμως φίλε μου. Εσκόδωσαν τον. Αυτά είναι. Φετινόν το παρτιούι μας. Αλλά είναι όπως το μάλλο γλυκί. Μπράβο Κιούα μου. Respect. Είσαι θεάρα. Αναία ο παίξιματάρα. Απαναία μου να βγάλω νάμι. Νάμι, Κιούε μου πάμε. Κάπου εδώ μέσα. Άντε Κιούε μου. Πολλά δύσκολο το πράγμα που πέσε μέσα ρε μάγαν, πολλά δύσκολο το πράγμα το βρεις μέσα. Πού να το έβρω τώρα μέσα το σίλι ρε φίλε. Πού να το έβρω ρε φίλε μέσα που πέσε. Τόσον τόπο ρε φίλε. Φέρ' το Κιά. Ή φέρεν το. Μπορώ, εν την αντέχω άλλο. Έλα να σε φάω πάλι. Μπράβο κορίτσι μου. Κορί. Μα τι σκυλάκι είσαι εσύ ρε. Έκαμε τους τρεις. Η ώρα 9:05. Όταν κάνω παίξιματάρες 40-45 μέτρα και είναι αριστερά προς δεξιά, γιατί αχίλιος όλων των δεξιών των παίχτων είναι η δεξιά. Η αριστερή πλευρά είναι πάρα πολύ εύκολη. Σπάνια χάνουν πολύ αριστερά. Η δεξιά πλευρά, αριστερά προς δεξιά, είναι εκεί που ξεχωρίζουν οι παίχτες και δεν το λέω για δεν έχω ανάγκη. Το παραδέχομαι σε όλα τα παιδιά που βλέπω στα βουνά που παίζουν από αριστερά προς δεξιά και δεξιοχέρες, φίλε, πάω του το χέρι μου, φίλε, respect. Ειδικά έτσι βολές 40-45 μέτρα με crosswind. Είναι αρρωστή κόρη. Αυτές είναι οι παίξιματάρες, αριστερά προς δεξιά.
Άτε, κρατή την ανοικία και πιάμε και δυο περτικάτσους. Τώρα, μείνει μας δίνας, σπίτι μας. Αυτά είναι. Κοτσά, περτικάτσος. Μπράβο Κιούα μου, respect μάλακα που πήγαινε και φέρνει τώρα φίλε. Εν την αντέχω. Εν ήξω πως το κάνουμε ρε φίλε, πάσω. Φέρτικιά μου! Πάει ολόσωστα, πάει ολόσωστα. Μάγα, και αντί είναι πια είναι. Φαρτικιά! Η βρέντη. Γίνεται. Δεν ξέρεις ζωντανή. Έλα κορούα μου. Έλα, εδώ είμαι, έλα. Φίλε, με μπορώ. Τώρα πέτε μου τα λίγο ρε παιδιά. Έλα μωρούι μου. Δεν ξέρω, μπράβο στο φραπάμ γιατί είναι πάρα πολλά μακρινή βολή. Φίλε, πάρα πολλά μακρινή βολή. Μπράβο Κιούι μου. Φίλε, δεν ξέρω πως το κάνει. Είδετε τώρα εσείς. Είδετε τι. Έλα μωρούι μου, ούτε στημένα μαλακίες, ούτε... Όχι μαλακίες. Κράτα την καλά κορούα μου, έλα πάνω. Δεν ξέρω τι άλλο να πω για το σκυλί ρε φίλε, δεν ξέρω τι άλλο να πω πλέον. Έχω χάσει την μπάλα μαζί της. Έλα Αγγελάκι μου, έλα. Μπράβο. Δεν ξέρω πως αν μπράβο να σου πω. Κοίταξε αρρώσκια. Κορί, Κιά, πού πας. Έλα πάνω. Πάμε να βρούμε μια σκιά 5 λεπτά, όχι 5, θέλει 10 τώρα. Λίγο νεράκι, 10 λεπτά. Να φύγει το στρες, να κατεβούν οι παλμίδες. Να πιει λίγο νερό. Να κάνει reset ο εγκέφαλος της και ο σώμα της και θα συνεχίσουμε. Έλα κορί, έλα. Κιά. Θέλει να αποδοκείς. Εντάξει, κρατά το. Δικό σου. Οκ, όση ώρα θέλεις. Αστίκια. Εντάξει, ζωντανή, γι' αυτό θέλει παραδόση. Υπέροχο πολύ. Μπράβο Κιούι μου. Μπράβο κορά μου. Να τα τεσσάρια που σας είπα. Να τα τεσσάρια. Τεσσαράκια φίλε μου, τεσσαράκια. Έπαιζε, φέρ' το κιά! Φέρ' το κιά μου! Πιάν τον Αγία μου, ρε, από πρωί. Εγώ είμαι. Είδα τους τσεβούρι σαν να κάνουν πουρκούριλα. Είμαι πολλά καλά. Έλα Κιά μου. Όχι, δικαιούσε το. Έλα. Μπράβο Κιά μου. Αρφή μου χάρηκα. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα, ο Θεός μαζί σου. Φίλε μου, respect. Ευχαριστώ πάρα πολλά. Thank you very much. Καλή συνέχεια, καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Έκαμε τους 4 επεισοδιακά. Τον έκανε ψηλό να ήμουν τα περτικάτσα ο τελευταίος ρε φίλε για όνομα του Θεού και είναι τα αποστάσια τούτη. Ψηλό άκασαν μας τον οχινά της, δεν πειράζει. Μια χαρούα. Εντάξει Κιούα μου, τελειώσαμε. Πρόγραμμα πια το μωρό, έμουν ταράντον οι άλλοι. Υπέροχη ημέρα,
Εντάξει, μια από τις πιο δύσκολες παίξηματάς που έκανα φέτος. Φίλε, μπήκεν, χτύπησε την πρώτη του βεκιά, ήμουν πίσω του. Διόρθωσε, εξαφανίστηκε το πουλί, εμφανίστηκε ξανά μετά. Φίλε, δεν ξέρω η βολή πόσα μέτρα, ήταν εύκολα 45 μέτρα, 50 μέτρα, πάρα πολλά δύσκολων παίξιμων. Δεν ξέρω πόσο σκότωσε αυτή του βεκιά. Είναι τούτη η Ρότβαϊλ, ρε φίλε. Αυτή η Ρότβαϊλ 40 γραμμάρια δεν υπάρχει, είναι ένα έργο φοητσάρικο συνέχεια. Ό,τι μέρα θέλει να ζήνει, ό,τι ώρα θέλει να ζήνει, ό,τι θερμοκρασίες θέλει να ζήνει. Αν και γνωστό ότι στα πάρκια μου ασχολούμαι με τις μαλακίες, αρκούμε τα. Το καλό το φυσίγγιο, φίλε, είναι καλό φυσίγγιο. Το μοναδικό πράγμα που μπορεί να αλλάξει πας έναν καλό φυσίγγιο είναι το recoil του. Το σκότωμα είναι σκότωμα. Απλά, εάν είναι πιο ζεστά το πράγμα, είναι πιο ζεστή ημέρα, είναι πιο ζεστές οι κάνες, είναι πιο ζεστό το φυσίγγιο, είναι πιο ζεστό το μπαρούτι και έχεις άλλη ανάφλεξη. Το σκότωμα είναι σκότωμα, ρε φίλε. Εν το ακούω γιατί βαρκούμε το, γιατί δουλεύω του Ρότβαϊλ από τον Αύγουστο μέχρι τον Δεκέμβρη, μέχρι τον Γενάρη, εν καταλάβει τίποτε, ρε φίλε. Βλέπετε τα. Βλέπετε τα. Πάσο. Τι ώρα πιέν, 10 και 4. Έκαμε το κότα μας. Εν έχει λάθος. Η παράσταση έλαβε τέλος. Αυτές είναι οι βολές του τεσσαριού. Να και τα τεσσάρια, παιδιά. Είναι απίστευτο το πόση ζημιά κάμε το τεσσάρι το σκάι. Απίστευτα. Ελαιόλαδο. Αεροθερμό 240 βαθμούς για 2 ώρες. Σε 2 ώρες θα το ανοίξουμε, θα το ελέξουμε και μπορεί να χρειαστεί να γυρίσουμε τις πέρτικες για να ψηθούν και τα πόδια, άρα όχι πάνω από 15-20 λεπτά, γιατί θα κάψετε τα ποδαράκια, άρα καστρέψαμε τα πουλιά μας. Και να το αφήσουμε περίπου μισή ώρα ξεσκέπαστο, βασικά από τις 2 μέχρι τις 2,5 ώρες, ξεσκέπαστο για να πιάσει χρώμα όμορφο και τα πουλιά και οι παρατολές μας. Εσύ τι θέλεις? Πάνε εδώ πέντε το φαγητό, έλα. Έλα. Μάνα μου, μάνα μου. Λοιπόν, παιδιά, τώρα πρέπει να τους γυρίσουμε. Θα σκεπάσουμε τον πούτι για να μην το γάψουμε. Φάρ' το κιά! Φάρ' το κιά! Πέσε μου πίσω ρε κομπάρε, το δυνατό λάλο ρε. Μπράβο κορίτσι μου, μπράβο κουκλούι μου. Άστο. Όχι ρε, κοτσά. Περτικάτσος. Φέρ' το κιά. Φέρ' το κιά. Φέρεν το ρε. Φέρεν το. Μπράβο κορίτσι μου. Μπράβο κορούα μου. Μπράβο κύβα μου. Έλα φέρ' τον πάνω. Μάλακα τι παίξιματάραν τούτοι. Πώς τον διέκρινα με εκείνα όλα τα πράγματα και είδα του και ξαναείδα και εμφανίστηκαν και έπαιξα ούτε εγώ δεν ξέρω πώς τον έπαιξα. Δεν ξέρω πώς τον έπαιξα. Μπράβο φαπαρμούι μου. Μπράβο. Έλα κιά. Έλα κάνουμε ένα break 5 λεπτά. Έλα, μπράβο. Μπράβο το κορίτσι. Άστο. Φερτικάτσος. Μάλακα είναι μπουρκούρκα που σκάμνω. Φίλε. Βάου.
Μα τι ωραία βουγιά ρε μαλάκα, τι υπέροχη περτικάτσες είναι ρε φίλε. Κότσα του, πολύ ωραία βουγιά, μπράβο Κιουά μου. Φέρ' το Κιά μου! Πεξιματάρα. Ρε πιάν το ρε. Κιά. Η ανάσταση νομίζω κρατά το. Κιά. Νομίζω κρατά το. Που την ανάσταση νομίζω που την καταλαβαίνω. Κατάλαβα τώρα. Και ζωντανός. Είσαι θεά. Μπράβο. Μπράβο κορούα μου. Όντως δεν μου άρεσε η τουφεκιά μου. Κατάλαβα τι. Δεν μου άρεσε. Έλα κορίτσι μου. Μπράβο Κιά. Μπράβο κορίτσι μου. Έλα άστο. Δεν το θέλω να το ζεις. Εντάξει, άντε πιέσου το, αφήνω σου το μάτι. Έλα. Άστο. Κατσός. Κοτσά. Υπέροχο πολύ. Μπράβο Κιουί μου, δεν το βρίσκα ποτέ μου ρε μάλακα. Φέρ' το Κιά μου! Φέρ' το γορουά μου! Εξηματάρα. Φέρ' το κορίτσι μου! Ο μπράβο ρε φάπα μου! Φέρ' το γορουά μου! Όχι ρε! Εκάς! Εγώ το μάλλον γλυκούν το πράγμα. Μπράβο! Μπράβο Κιά! Λοιπόν, του είναι αφιερωμένο στον Κάζ μου τον Ανδρέα τον Ψαράν. Κάζ! Εντά κογκαλούες! Μπράβο, respect! Άντε, έλα, φέρ' το! Άστο! Μπράβο Κιά μου! Μπράβο Κιουί μου! Μπράβο Κιουί μου! Πρωί. Τέλεια! Κάτι μπροστά της. Πρέπει να σταματήσω. Με κάνουν 30 παλμούς. Είμαι σίγουρα υπερκαπνισμένος φουλ. 91% οξυγόνωση. Είμαι εντελώς εγκεφαλικά καμένος. Εδώ είναι η διάφορα παιδιά του ρολογιού που σας τα λέω. Αν σηκωθεί τώρα περδικά θα ρίξω 5 μέτρα πίσω ρε φίλε. Είμαι εντελώς εγκεφαλικά καμένος. Όταν κατεβεί το οξυγόνο μου κάτω από το 95%, measuring 90%, κατέβει κάτω από το 95%, δεν είμαι καλά πλέον. Ήμουν 145, κάτσα τώρα πήγαν 32. Αυτή είναι η διαφορά. Να μπορεί να μετρήσεις το τι σου συμβαίνει. Οκ. Πέσε ρε παρμή μου στους 110, η οξυγόνο σου παραμένει όμως 91. Πρέπει να περιμένω ένα λεπτό. Να φύγει πάνω το κατηβήκα από το διοξίδιο και να ανεβεί πάνω το οξυγόνο μου για να μπορώ να συνεχίσω. Γιατί αλλιώς θα στοχίσω ρε φίλε, θα στοχίσω. Κοίτα, ακού τους. Ακού τους. Μπροστά μας. Αναία που παίξιματάρα. Αμάνα μου. Σε ποιον έβριζε εγώ τώρα αυτό. Έλα Κιά μου. Απα Αναία μου παίξιματάρα μπω γάμα. Κάτω που πες. Κάτω. Κάτω Κιά μου, φέρ' το. Άντε Κιουά μου. Με φέρει τσικάω και να χαρίσει.
Φέρ' το. Και ήβρεν τον, φίλε. Το λοιπόν θα σου κάνω απόψε δυο στέκια ρε. Μάλακα δε που πήγαινε και βρεμπέρτικο ρε. Έπαιξα τον από τσουπάνω. Φαπάρμ. Δεν ξέρω άλλο πλέον να πω για αυτόν το σκελάκι ρε παιδιά. Τι να πω. Παιδιά κοιτάξτε τα πόρτα. Μπράβο κουκλαρά μου. Κόρη. Τι είσαι εσύ ρε. Είσαι φαινόμενο ρε. Είσαι φαινόμενο. Ανήψη. Τα φαινόμενα σου. I love you cousin μου. Η βολή αυτή είναι αφιερωμένη στο cousin μου, το Σάββαντο Φισέντζον, που με αποκαλεί φαινόμενο. Τούτη η βολή ήταν βολή για φαινόμενο. Σάββα, σ' αγαπώ πάρα πολύ. Respect, Kia, έλα. Και το φαινόμενο θα με Σάββα, γιατί φίλε, από πάνω μέχρι κάτω είναι πάνω από 120 μέτρα. Επήγαινε και έφερε μπέρτικο φίλε, 120 μέτρα νεκρό. Όχι κουτσόφτερο, νεκρό. Κόρη, πώς το κάνεις. Χάτε, έκαμε τους κοιό. 7 και 10. Έλα. Το λοιπόν, αυτή είναι μια του πεκέ του Φαπάρμ. Αυτή είναι η κάνει η τρίπορ. Και τα δύο πόδια, και οι φτερούγες, και η πλάτη. Φίλε, και η πλάτη. Η βολή είναι μακρινή. Αν ήταν 30 μέτρα νομίζω. Επειδή σκοτεινά σήμερα έχω λίγο θέμα με τα μάτια μου, δεν βλέπω πάρα πολλά καλά τις αποστάσεις, αλλά είναι σίγουρα 30-35 μέτρα. Μάγα κάνει τους πορκούρι. Έτσι γίνεται ρε. Μάλιστα. Και 40 γραμμάρια Rottweil. Είναι καθαρό. Εντάξει, μιλάμε παιδιά, μιλώ για απίστευτα γρηγορή. Κανένα response, ούτε ήξερα που ήταν το πουλί. Καμιά προειδοποίηση. Απίστευτα δύσκολη βολή. Πότε πρόλαβα το πουλί, πότε το πρόλαβα το είδα. Το θκεύασα, το αφομοίωσα, το κατάγραψα. Ταχύτητα, απόσταση, προσκόπευση, swing, πάτε παντή σκαντάλης. Φίλε, δεν ξέρω, όλα κάτω από ένα δευτερόλεπτο. Αν το δείτε το βίντεο θα είναι κάτω από ένα δευτερόλεπτο. Ούτε εγώ δεν ξέρω πώς το κάνω. Στα 51 μου, έτσι. Στα 51 μου. Κουκλάκι, είναι η δουλειά σου. Πάμε, έχει ξύλο. Φέρ' το κιά μου! Εξηματάρα. Ολόισα, πάει, σωστά, πάει. Μπράβο! Μπράβο. Κάπου εδώ μέσα έπεσε μου πάνω. Δεν μ' άρεσε η βολή όμως. Δεν μ' άρεσε η βολή, εγκόλα που ήταν. Φέρ' το κιά! Κατάλαβα ότι είσαι ζωντανός. Βουλάως δεν μου άρεσε η βολή του. Πού είναι η κιά ρε. Θα με... Γυρεύκει το. Ήβραν το. Μπράβο κορούα μου! Μπράβο κορίτσι μου! Ρε φίλε του το σκυλί ρε, Όσκαρ ρε φίλε. Πρέπει να του δω Όσκαρ. Τι βολή, εδώ έπαιζε. Είπα σου, δεν μ' άρεσε η βολή μου. Κατάλαβα το, δεν μ' άρεσε. Το ζωντανός. Δεν μου άρεσε. Ήταν πολλά μακριά και κόλλο. Μπράβο Kiwi μου, φίλε. Πού επήγαινε τώρα 25 μέτρα πάνω. Και το βρήκε. Φίλε, με ξεπερνά να με βελάρουν το σιλί. Κουκλί μου. Το κατάλαβα όταν την είδα που πέρασε από εδώ και δεν σταμάτησε, λέω ας σεχτεί, δεν είναι εκεί. Μάλλον πρέπει να τρέχει αυτός. Kiwi, πολλά respect. Έλα αγγελάκι μου. Έλα break, 5 λεπτά break, να κατεβούν οι παλμοί μου και εμένα, γιατί από κάτω έχει 5 λεπτά που τους τρέχω. Έλα κουκλούι μου. Κιά, κορούα μου. Δικός σου ρε. Δικός σου, εντάξει, οκ. Έχουμε 1, 2, 3 και είναι 31 Κυριακή ώρα 8 και 9. Δοξάζω μπλάστη μου. Πάμε πάρα πολύ καλά γιατί πρέπει να φύγω σπίτι, να πάω σπίτι, έχω τεράστιο τραπέζι με οβελίες το μεσημέρι. Άρα πρέπει να φύγω όσο πιο γρήγορα γίνεται μαζί με εσένα, αν θέλει ο Θεός. ASAP, να τελειώσουμε το κότα μας και να πάμε σπίτι μας τρεχάτι και περιμένουμε στα κορίτσια μας να μαγειρέψουμε.
Πάμε, έχουμε ξύλο. Όχι στο δρόμο. Όχι στο δρόμο. Περίμενε. Μπράβο. Έπαιζε! Μπράβο, Κία μου, πάμε! Μάνα μου παίξιματάρα, είναι προτσιπερτικό. Μάλακα είναι προτσιπερτικό να φκάρω ναν. Και κατσίνει τερατσιά μου παίζει. Αν τον εσκόδωσε τούτη βολή. Έτσι απόσταση, θα πάρω να σου φκάρω καπέλο. Εάν έκαμε έτσι σκότω μας έτσι απόσταση, φίλε, respect. Θα πάμε να σου κάνω καπέλο. Τούτη βολή, αν την κράζεις, αν έκαμε έτσι βολή να σκότω έτσι περτικό, respect. Φέρ' το κιά. Κρατά το. Έλα, κορίτσι μου. Το λοιπόν, αφέτε μες στο βίντεο, ο περτικός είναι νεκρός σέκος. Σέκος. Θα πάρουν. Αυτό είναι. B2 Classic. Κόρη, έλα εδώ. Θέλω να το πω σου να σκότωσε. Παιδιά, η βολή είναι 50 μέτρα easy. Εγκοφκό μέτρο μου πάνω. Η δεύτερη μου είναι 50 μέτρα. Έλα, Κία μου. Έλα, κόρα μου. Έλα. Θα σου το δω πίσω, κόρη. Όχι. Κιά. Έλα. Άστο. Το λοιπόν, ο περτικός είναι περτικός, είναι όρνιδα. Το λοιπόν, αυτή είναι μια σαραντάρα με το φαπάρμ. Στα 50 μέτρα. Μαλάκα τα περτικός είναι, μάσχαλα. Μα τα κέλεγες είναι. Respect. Το λοιπόν, να δούμε και την ώρα μας. Είναι 31 του Δεκέμβρη, Κυριακή, η ώρα 10:48. Τελειώσαμε, παιδιά. Τελειώσαμε. Finish. Παιδιά, είδε δουν η βολή τώρα. Λαλώ τα μέτρα κάποτε, και κάποτε κόφκω από τα μέτρα, γιατί αν που τώρα είναι 55-60 μέτρα, έχει ένα στρόν κόμμα που να πήρε παραδείγμα περιπέζεις μας τους. Παιδιά, βλέπετε τα. Δεν είναι κάτι που το απλά λαλώ τα νιώστου που και πελάρες. Τούτη βολή τώρα είναι 50 μέτρα σε μια μπέρδικα η οποία, παιδιά, έφτασε και έκλεισε. Είναι σε full flight, είναι σε maximum speed, ultimate. Τούτες οι βόλες, φίλε, είναι κύπο το respect. Και μπράβο σε τούτο υπέροχο το σκυλί δαμε που πάει και βρίσκητες τα ορνίδα. Κύριε Λέιζον, πριν κλείσω έναν τεράστιο respect στο όπλο. Έχει πολλά χρόνια να βρω όπλο που να κάνει τούντα σκοτώματα. 25 μέτρα, 30 μέτρα, παιδιά, δεν έκανα μου δόκεις, με ενδιαφέρει, η δουλειά μου είναι εγκάμω. Τα παπάρια και τα παίξιματα, παιδιά, και οι κάνες που να σου δείξω, φίλε, ποια είναι η κάνη, είναι από τα 35 μέτρα και μετά. Μιλούμε πλέον για παίξιματα φοητσάρικα, extreme, σοβαρές προσκοπεύσεις. Θέλεις κάνει που να μπορεί να διαχειριστεί τα σκάλια, να μπορεί να διατηρήσει ζεστά, να διατηρήσει έναν πολλά καλό pattern, ούτως ώστε να του βάλω 2, 3, 4 σκάλια σε τούντες αποστάσεις. Τούτον είναι οι κάνες, ρε φίλε. Οι κάνες, η τρίπορ είναι... Αυτή είναι η τελευταία φωτογραφία της χρονιάς. Λοιπόν, έχουμε 31 Δεκεμβρίου 2023, ανήμερα πλέον της πρωτοχρονιάς. Γεια σου, Κιουί μου. Μια πολλά δύσκολη χρονιά φέτος, παιδιά, χωρίς νερά, ανομβρίες, απίστευτες τραγικές θερμοκρασίες και για μας, ειδικά για τα σκυλιά μας. Το πώς δουλεύουν τα σκυλιά στην Κύπρο με 30 βαθμούς Κελσίου, φίλε, με ξεπερνά πραγματικά. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που βλέπετε τα βίντεο μου, αγαπάτε τα, κάνετε like, κάνετε share, φίλε, η αγάπη σας είναι unlimited και σας ευχαριστώ πραγματικά, παιδιά, μέσα από την καρδιά μου σας αγαπώ, σας ευχαριστώ. Μόνο αγάπη, ρε φίλε, τα άλλα ούλα βέρεση που τα ακούω, για κατανάλωση.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μεγάλο το respect. Ευχαριστώ το χορηγό μου την Garmin, που για εγώ μια χρονιά ήταν δίπλα μου 1000% όλα τα παιδιά στην Garmin, και αυτά τα υπέροχα τα εργαλεία, τα οποία χωρίς τα πράγματα παιδιά δεν θα διανοούμε ποτέ να ξαναβγώ πα σε βουνό. Ρε, να τύχει να το ξεχάσω σπίτι μου, είμαι άξονα, να στραφώ πίσω Λεμεσό, να το πιάσω ξανά. Διανοούμε. Έχω κουραστεί να βλέπω στο Facebook κάθε μέρα χάθηκε σκυλί. Παιδιά, η λύση σας είναι το πράγμα. Αντιλαμβάνομαι, έχει κάποιον κόστος, αλλά ρε φίλε, η ησυχία που θα σου προσφέρει, η ηρεμία, η ασφάλεια, ειδικά είναι σκυλί φέρμας ή σκυλί μεγάλης έρευνας, όχι ρε φίλε, είμαστε πολλά εντάξει, θα πάρουμε. Εάν υπάρχει περίπτωση, γι' αυτό είναι ευγένεια μου, φίλε, I love you, ευχαριστώ για όλα, unlimited support, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε τον παίχτη, τον κύριο Ανδρέα. Κύριε Ανδρέα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την οπλάρα, ευχαριστώ για την υπομονή, ευχαριστώ για το ευκάλε βάλε, Κύπρο, I love you, respect. Όλα τα παιδιά στο H&A για την κάνει την tripod του θα πάρει, με πήρε μου 3 εξορμήσεις να την καταλάβω, το πως αφομοιώνει το φυσικό, το πως αντιλαμβάνεται την τουφεκιά. Δεν έχει καμία σχέση με μια συμβατική κάνει 18-4 όπως έπαιζα τα τελευταία 4 χρόνια. Είναι εντελώς διαφορετική τεχνολογία, άλλη αντίληψη, άλλη τουφεκιά, άλλος τρόπος σκέψης. Έχει καμία σχέση με τα προηγούμενα μου όπλα που είχα. Πήρε μου 3 εξορμήσεις να καταλάβω. Τέλος παίζει ταχύτητα της, που είναι recoil. Είναι υπέροχες κάνες. Και για έναν όπλο τώρα που ξεκινά για 750 ευρώ ρε παιδιά. Παιδιά, για 750 ευρώ είναι το πράγμα. Είναι για 750 ευρώ. Είναι ultimate value for money. Και τούτο το πράγμα παιδιά θα σπάσει. Δεν το μηχανισμό του άλλου, για εσάς που αντιλαμβάνεστε 5 πράγματα, και δεν το μηχανισμό τούτου. Τούτον θα σπάσει. Anyway, σας αγαπώ πάρα πολύ. Είναι η τελευταία μέρα σήμερα. Εύχομαι τα καλύτερα. Ο Θεός μαζί σας. Ο Θεός να σας δώσει ό,τι θέλετε, ό,τι χρειάζεστε. Να είναι καλά τα μωρά σας, να έχετε την υγεία όλοι σας, εσείς οι γενέσεις στα μωρά σας. Να περάσει απόψε μια υπέροχη νύχτα που είναι η παραμονή. Και εύχομαι το νέος χρόνος παιδιά να σας δώσει ό,τι αγαπάτε. I love you, respect. Ελπίζω σας κράτησα πάρα πολλά καλή συντροφιά φέτος με το κουκλίν. Θα τα πούμε λίγα συντόμως, γιατί κύκλα όπως είπα δύσκολο πολλά. Μάλλον το επόμενο μας βίντεο θα είναι ψαρευτικό, σαν το The Queen. Άρα I love you, ευχαριστώ για όλη τη στήριξη, για όλη την αγάπη. Ultimate, I love you, I love you, I love you. Καλή συνέχεια παιδιά.